Το σημερινό επεισόδιο των Unboxholics είναι μια προσφορά της αλυσίδας καταστημάτων 7 Spots. Παρακολουθώ και λατρεύω τη σειρά από τα γενοφάσια της, δεν θυμάμαι άλλο Fallout να έχει δημιουργήσει τόσο ντόρο όσο κάνει αυτή τη στιγμή το Fallout 4. Και δικαιολογημένα βέβαια, μιας και ο τίτλος έχει όλα τα φόντα για κάτι πολύ μεγάλο. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτή είναι η συλλεκτική έκδοση του Fallout 4, γνωστή και ως Pip-Boy Edition. Την ονομασία της την παίρνει από το γεγονός ότι στο εσωτερικό της υπάρχει πράγματι ένα Pip-Boy, τη συσκευή που οι παίκτες στο σύμπαν του Fallout δεν αποχωρίζονται από το χέρι τους και αποτελεί το εργαλείο επιβίωσης στη Wasteland. Η συλλεκτική έκδοση έρχεται σε ένα πλαστικό capsule case, όπως τα λέμε στο παιχνίδι. Τριγύρω του υπάρχει ένα πλαστικό διάφανο slip case, το οποίο και αφαιρώ. Το κουτί είναι πλαστικό μέτριας ποιότητας, ωστόσο σχεδιαστικά και από άποψη λεπτομεριών ικανοποιεί. Μάλιστα έχει και τους δύο διακόπτες που ασφαλίζουν για το άνοιγμα. Ανοίγοντάς το πρώτο πράγμα που βρίσκω είναι η μεταλλική θήκη του Fallout 4, η οποία ντύνεται από το σκοτεινό εικαστικό του τίτλου, ενώ το λογότυπο στο μπροστά μέρος είναι ανάγλυφο. Η θήκη αναμενόμενα στεγάζει το Blu-ray του τίτλου, ένα απόκομμα με κωδικό για το Season Pass, πολύ σημαντικό, ένα υποτυπώδες manual και μια μεγάλη αφίσα για τα perks του Vault-Tec. Εντός της συλλεκτικής υπάρχει επίσης και ένα μικρό βιβλιαράκι ονόματι Pip-Boy Pocket Guide, εντός του οποίου πέρα από τις λεπτομέρειες για τη χρήση του αντικειμένου που θα σας δείξω αμέσως μετά, περιλαμβάνει πληροφορίες, tips και άλλα σχετικά για το Pip-Boy. Και περνάω στο κυρίως αξιοθέατο της εν λόγω συλλεκτικής έκδοσης, του πραγματικού μεγέθους και εν μέρη λειτουργικού Pip-Boy. Λέω εν μέρη γιατί δεν υπάρχει πραγματική οθόνη αφής, αλλά μπορείς να τοποθετήσεις το smartphone σου και με τη βοήθεια του Companion Map που υπάρχει διαθέσιμο στο Google Play και App Store να πάρεις μια γεύση από τις πραγματικές αρετές της συσκευής. Μάλιστα δίνονται και foam θήκες, στις οποίες προσαρμόζονται διαφόρων μεγεθών τηλέφωνα αρκεί να είναι κάτω των 5 ιντσών. Το Pip-Boy αποτελείται κυρίως από πλαστικό, μέτριας η αλήθεια είναι ποιότητας, υπάρχει μέταλλο μόνο στο σημείο που ασφαλίζει. Εσωτερικά είναι επενδυμένο με αφρολέξ, δίνεται ωστόσο και λουράκι για την καλύτερη προσαρμογή στα πιο λεπτά χέρια. Υπάρχει διακόπτης που ενεργοποιεί ένα πορτοκαλί φωτισμό σε δύο λιχνίες στο πάνω και στο κάτω μέρος, ενώ δίνονται εντελώς εικονικά και άλλοι διακόπτες και ενδείξεις για τριαδιενέργεια κτλ. Συνολικά είναι ένα πολύ ιδιαίτερο αντικείμενο για τη συλλογή σας και δεδομένου ότι δίνεται και βάση από την Robco Industries, παρακαλώ, θα κοσμήσει όμορφα το ράφι σας. Εκτός αν θέλετε να μπείτε τόσο πολύ στο πνεύμα του παιχνιδιού και να το φοράτε όσο παίζετε. Η Pip-Boy Edition του Fallout 4 έγινε ανάρπαστη στα καταστήματα 7 Spot και υπάρχει διαθέσιμη σε πολύ περιορισμένες ποσότητες στην αλυσίδα καταστημάτων έναντι 132 ευρώ και 90 λεπτών και για τις τρεις εκδόσεις PC, Xbox One και PS4. Αν δεν προλαβαίνετε ή αν δεν ενδιαφέρεστε για τη συλλεκτική έκδοση, υπάρχει πάντα διαθέσιμη η απλή έκδοση του τίτλου έναντι 67 ευρώ και 90 λεπτών για τις εκδόσεις των κονσολών και 57 ευρώ και 90 λεπτών για την έκδοση των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Ρίξτε αν θέλετε μια ματιά στο link της περιγραφής. Σαν συλλεκτική, αν και θα ήθελα λιγάκι πιο ποιοτικά τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν, δεν μπορώ να αμφισβητήσω την ιδιαιτερότητά της στο ράφι, γιατί όπως και να το κάνουμε, ένα πραγματικού μεγέθους Pip-Boy που μπορείτε να το φοράτε, δεν το συναντάμε και κάθε μέρα. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.